και καλώς ήρθατε ξανά στο Ισραήλ με την Αΐνε. Σήμερα ήρθαμε στην έρημο Νεγκέβ εν μέσω μιας αμμοφίελας. Γιατί σήμερα έχουμε ένα ειδικό αφιέρωμα για την γιορτή του πατέρα εδώ στην πόλη των Πατριαρχών. Μπερσέβα. Και για μια τόσο ξεχωριστή μέρα πρέπει να έχουμε έναν ακόμη πιο ξεχωριστό καλεσμένο, οπότε θέλω όλοι να πείτε σαλόμ στον δόκτορα Γιώργο, τον πατέρα μου. Σαλόμ! Σαλόμ! Δεν θα μπορούσα να έχω, παιδιά, μεγαλύτερη ευτυχία από το να μοιράζουμε τη γιορτή του πατέρα με την Αλίνε. Και κάτι ακόμα, να το μοιράζουμε με όλους εσάς. Αυτήν την υπέροχη γη που είναι η γη των πατέρων της πίστης, Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε πολλή ιστορία και πολλή αρχαιολογία να ανακαλύψουμε σε αυτήν την βιβλική πόλη, οπότε, αν είστε έτοιμοι, ας ξεκινήσουμε. Η ιστορία του πατριάρχη μας, του πατέρα της πίστης μας, Αβραάμ, ξεκινά περίπου πριν από 3.700-3.800 χρόνια. Αλλά πολύ μακριά από εδώ, σε μία γη που ονομάζεται Ουρ των Χαλδαίων, που βρίσκεται σήμερα στο Ιράκ. Εκείνη είναι μία σημαντική πόλη, με όλες τις πολυτέλειες του αρχαίου κόσμου. Αλλά ο Θεός πλησιάζει τον Αβραάμ και του λέει το εξής. Λέχ λεχά με ατσέχα, ουμομολαντέτεχα, ουμεμπεϊταβίχα, αλλά ρέντζα σερεραλέχα. Λοιπόν, ο Κύριος είπε στον Αβραάμ, βγες από τη γη σου, από τους συγγενείς σου και από το σπίτι του πατέρα σου και πήγαινε στη γη που θα σου δείξω. Ο Θεός λέει στον Αβραάμ να αφήσει το σπίτι των γονιών του, την οικογένειά του, το λαό του, τον πολιτισμό του, όλη την άνεση, όλον τον κόσμο που γνωρίζει, τα πάντα και να πάει στη γη της επαγγελίας. Και ο Αβραάμ θα ανταλλάξει όλα όσα είχε στον υλικό κόσμο με τον πνευματικό κόσμο. Και θα ξεκινήσει ένα μακρύ και επικίνδυνο ταξίδι και θα κάνει το ταξίδι από την Ουρ της Χαλδαίας μέχρι τη γη της Χαναάν, τη γη της επαγγελίας. Και τώρα βρισκόμαστε σε αυτήν. Και το πρώτο ερώτημα που προκύπτει, ειδικά σε μία μέρα σαν αυτή, που έχει τόσο μεγάλη αμμοθίελα, είναι πώς αυτό εδώ είναι η γη της επαγγελίας. Ο Θεός υπόσχεται τόσα υπέροχα πράγματα στον Αβραάμ. Και αυτός φτάνει εδώ σε μία γη που φαινομενικά δεν έχει τίποτα. Εδώ είναι ξερό, εδώ δεν έχει νερό, εδώ δεν έχει άφθονο χορτάρι για τα ζώα. Και τώρα, αυτό που θα κάνουμε μαζί είναι να καταλάβουμε πώς αυτή η γη, που φαίνεται να είναι τόσο απλή, είναι η γη που επέλεξε ο Θεός. Ας το ανακαλύψουμε αυτό μαζί. Λοιπόν, μπαμπά, έχεις ζήσει εδώ στο νότο του Ισραήλ, έχεις δει πολλές αμμοφίελες. Δεν ξέρω πότε ήταν η τελευταία που είδες, αλλά πες στον κόσμο πώς είναι το συναίσθημα να βρίσκεσαι σε μία αμμοφίελα στη μέση της ερήμου. Πριν από μερικές δεκαετίες το έζησα αυτό για τελευταία φορά. Σήμερα η Αλήνη μου προσφέρει μία ευκαιρία να ξαναδώ τι είναι η αμμοθίελα και να τη ζήσεις, έτσι. Εσείς δεν μπορείς να αντιληφθείς πόσο δυνατός είναι ο αέρας και κυρίως υπάρχει μία θολούρα σαν ομίχλη στη Βραζιλία, μόνο που εδώ είναι άμμος, έτσι δεν είναι? Και με τον άνεμο μένουμε. Εγώ δεν είχα κανένα πρόβλημα με τα μάτια, αλλά υπάρχουν άνθρωποι που έχουν πρόβλημα στα μάτια, εγώ έχω στο στόμα. Αισθάνομαι μερικούς μικροσκοπικούς κόκκους που δεν έχουν καμία σχέση με τον τύπο άμμου που έχουμε στη Βραζιλία. Ναι, όχι, το έχεις στο στόμα, είναι σαν να τρως συνέχεια άμμο, είναι αστείο. Σήμερα έχει πολύ ζέστη, ο ουρανός είναι γκρίζος, φυσάει πολύ. Λοιπόν, παιδιά, συγγνώμη αν ακούγεται κάτι στο μικρόφωνο μου, που και που ακούγεται λίγο ο αέρας να περνάει. Προσπαθούμε όσο μπορούμε να το αποφύγουμε, αλλά είναι δύσκολο. Και τώρα, όλα αυτά μου θυμίζουν τον Αβραάμ. Αβραάμ, φαντάσου, φεύγει από τη μεγάλη πόλη Ουρ των Χαλδαίων, από όλη την πολυτέλεια του αρχαίου κόσμου και φτάνει εδώ, στη μέση του πουθενά.
Όλα αυτά που βλέπουμε γύρω μας, παιδιά, δεν υπήρχαν την εποχή του Αβραάμ. Αυτό ήταν κυριολεκτικά ένας λόφος στη μέση της ερήμου. Και ο Αβραάμ φτάνει εδώ, θα δει όλα αυτά που βλέπουμε κι εμείς και δεν παραπονιέται ούτε μία φορά. Βλέπουμε τόσες φορές βιβλικούς χαρακτήρες να παραπονιούνται. Ο λαός του Ισραήλ στην έρημο μερικές φορές παραπονιέται. Και ο Αβραάμ φτάνει εδώ. Ευτυχισμένος. Και θα είναι καλά, θα είναι ευτυχισμένος με την υπόσχεση που έκανε ο Θεός. Γιατί δεν είναι τυχαίο που τον αποκαλούν πατέρα της πίστης. Είναι σίγουρος ότι ο Θεός θα εκπληρώσει αυτό που υποσχέθηκε. Ότι αυτή η γη της επαγγελίας, παρόλο που με την πρώτη ματιά δεν φαίνεται, πιστεύει επίσης ότι θα έχει μια τεράστια γενιά απογόνων, παρόλο που είναι ήδη σε προχωρημένη ηλικία και δεν έχει παιδιά. Και νομίζω ότι αυτό είναι το μυστικό του Αβραάμ. Η απόλυτη πίστη που είχε στον Θεό. Ξέρεις κάτι που με σημαδεύει πολύ, με συγκινεί πολύ που είμαι εδώ? Το γεγονός ότι όταν ήρθε, λαμβάνοντας την καθοδήγηση του Θεού, εδώ δημιουργήθηκε ο μονοθεϊσμός. Δεν είναι κάτι που σημάδεψε βαθιά μόνο εμάς όλους, αλλά ολόκληρο τον δυτικό πολιτισμό, είτε είναι εβραϊκός, χριστιανικός ή μουσουλμανικός. Όλα ξεκίνησαν εδώ. Όλα ξεκίνησαν εδώ, παιδιά. Ακριβώς. Δηλαδή, όσο κι αν η Ουρ είχε τεχνολογία, ήταν μια μεγάλη, όμορφη και σύγχρονη πόλη, οι κάτοικοι της ήταν πολυθεϊστές. Πίστευαν σε πολλούς θεούς και έκαναν θυσίες στους θεούς τους. Και ο Αβραάμ φτάνει εδώ, σε εισαγωγικά, στη μέση του πουθενά, στη γη της επαγγελίας, για να αρχίσει εδώ να χτίζει τον μονοθεϊσμό. Και γι' αυτό, εδώ στη Βυρσαβέ, θα στήσει τις σκηνές του, όπως είναι γραμμένο στην ίδια τη Βίβλιο. Τότε ο Αβραάμ πήρε τους υπηρέτες του και αφού σηκώθηκαν πήγαν μαζί στη Βυρσαβέ. Και ο Αβραάμ κατοίκησε στην Βυρσαβέ. Λοιπόν, νομίζω ότι τώρα, μετά τις αρχικές σου εξηγήσεις, μπορούμε να γνωρίσουμε την πόλη εδώ. Μπορούμε ακόμη και να ξεκινήσουμε από την πύλη. Λοιπόν, πολύ καλά. Ας εξηγήσουμε πρώτα ότι η πόλη έχει δύο ιστορικές φάσεις. Η πρώτη είναι η εποχή των πατριαρχών, που έστειναν εδώ τις σκηνές τους και άνοιγαν τα πηγάδια τους. Και η δεύτερη εποχή είναι η εποχή των βασιλέων και μετά. Αυτό σημαίνει ο βασιλιάς Σαούλ, ο βασιλιάς Δαβίδ και ο βασιλιάς Σολομών. Και από αυτήν την εποχή θα ξεκινήσουμε. Άρα θα δούμε πράγματα όχι από πριν 3.800 χρόνια όπως του Αβραάμ, αλλά από πριν 3.000 χρόνια, από την εποχή του Σολομώντα. Είναι πολύ πιο πρόσφατη. Πολύ πιο πρόσφατη, μόνο 3.000 χρόνια. Αλλά ας ξεκινήσουμε λοιπόν από την πύλη της πόλης, όπως είπε ο πατέρας μου. Σήμερα είναι η μέρα του πατέρα. Αυτός κάνει κουμάντο. Εγώ κάνω κουμάντο. Πάμε. Για τους ανθρώπους που έφταναν στην Μπερσεβά πριν από 3.000 χρόνια, αυτή ήταν η πύλη εισόδου της πόλης. Η πόλη θα οχυρωθεί πολύ την εποχή του βασιλιά Σαούλ για να προστατεύσει το βασίλειο από τις εισβολές των Αμαλικιτών. Και αυτή η πύλη, όπως βλέπουμε, είναι πιθανότατα από την εποχή είτε του βασιλιά Σαούλ, είτε του βασιλιά Δαβίδ, είτε του βασιλιά Σολομώντα. Και κάτι αρχαιολογικά ενδιαφέρον να παρατηρήσουμε είναι ότι μοιάζει πολύ στο αρχιτεκτονικό του στυλ με άλλες πύλες που κατασκευάστηκαν από τον βασιλιά Σολομώντα. Όπως η πύλη της Γεζέρ, η πύλη της Χατσόρ ή αυτή της Μεγιδό. Λοιπόν, παιδιά, κάποιος από τους βασιλιάδες του Ισραήλ έχτισε αυτή τη μεγάλη πύλη. Και τώρα από την πύλη της πόλης θα μπούμε και θα περιηγηθούμε λίγο ακόμη. Wow, δείτε αυτά τα ερείπη. Πόσο καλά διατηρείται η πόλη και πώς μας βοηθά να καταλάβουμε πώς ήταν η ζωή στους βιβλικούς χρόνους. Δείτε κι εσείς τι ήταν αυτή η αρχαιολογική ανακάλυψη. Ένα σπίτι με 4 δωμάτια. Αυτό μας διδάσκει πώς ζούσαν πριν από χιλιάδες χρόνια. Είναι κάτι εξαιρετικό. Σε αυτό το αρχαιολογικό περιβάλλον που επισκεπτόμαστε σήμερα, μας διδάσκουν πώς γινόταν η απόκτηση τροφής, η απόκτηση πόσιμου νερού. Ήταν μια επανάσταση εκείνη την εποχή. Μιλάμε για 3.000 χρόνια πριν. Η Μπέρσεβα εμφανίζεται 33 φορές στην βίβλο
και σε αυτήν εμφανίζεται πολλές φορές η έκφραση. Από τον Δαν μέχρι τη Βίρσαβε, επειδή ο Δαν ήταν η πόλη στο ακραίο βόρειο τμήμα του Ισραήλ και η Βίρσαβε βρισκόταν εδώ, στο ακραίο νότιο άκρο. Θα ήταν το ίδιο με το να χρησιμοποιούμε στην Βραζιλία την έκφραση από το Οϊαποκέ ως το Τσούι. Αλλά, αν κοιτάξουμε το χάρτη του Ισραήλ, η Βίρσαβε δεν είναι το ακραίο νότιο σημείο του Ισραήλ σήμερα. Και επίσης δεν ήταν σε πολλές βιβλικές εποχές. Ένα πράγμα που πρέπει να καταλάβουμε σχετικά με τον χάρτη του Ισραήλ είναι ότι αλλάζει πολύ με την πάροδο του χρόνου. Η γη που υποσχέθηκε ο Θεός στις 12 φυλές του Ισραήλ θα μεγαλώνει και θα συρρικνώνεται με την πάροδο του χρόνου. Μέρος της γης της Επαγγελίας βρίσκεται εκεί που σήμερα είναι η Ιορδανία. Οπότε πρέπει να καταλάβουμε ότι τα σύνορα αλλάζουν, αλλά για πολύ καιρό η Δήρ Σεβά ήταν η τελευταία μεγάλη πόλη στο νότιο Ισραήλ. Και τώρα θέλω να σας προσκαλέσω να κατεβείτε στα υπόγεια της Βίρσεβα. Τι είναι αυτό το μέρος? Αυτό εδώ είναι ένα τεράστιο υδροδοτικό σύστημα, χτισμένο στην εποχή του Σιδήρου, δηλαδή στην εποχή των βασιλέων του Ισραήλ, περίπου πριν από 3.000 χρόνια. Λοιπόν, ας μπούμε στο υδροδοτικό σύστημα και ας καταλάβουμε πώς λειτουργούσε. Πάμε! Wow, μπαίνοντας εδώ είναι σαν να έχουμε το κλιματιστικό ανοιχτό. Η διαφορά θερμοκρασίας από έξω προς τα μέσα είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Είναι πραγματικά απίστευτο να σκεφτεί κανείς ότι αυτό εδώ είναι από βιβλικούς χρόνους. Δείτε την τελειότητα αυτής της κατασκευής. Αυτό το μέρος συγκέντρωνε το νερό από τις καταιγίδες στην έρημο. Εδώ δεν βρέχει στη συντριπτική ποιονότητα του χρόνου. Λίγες μόνο μέρες, μερικές φορές 1 ή 2 μέρες τον χρόνο. Βρέχει λίγο εδώ στην περιοχή και επίσης στην περιοχή των βουνών της Ιουδαίας. Και αυτό το λίγο νερό συγκεντρώνεται και δημιουργεί καταιγίδες και ποτάμια που μπορούν να ξεπίνουν την έρημο. Μάλιστα, έχουμε ένα βίντεο εδώ στο κανάλι που μιλάει γι' αυτό. Και αυτό το σύστημα νερού κατασκευάστηκε ακριβώς για να, σε αυτές τις λίγες μέρες που το νερό ρέει από εδώ, να διοχετεύει το νερό και να το αποθηκεύει για μήνες και χρόνια, αν χρειαστεί. Δείτε πόσο εντυπωσιακό είναι το υλικό των τοίχων. Οι τοίχοι καλύφθηκαν με κάτι που μοιάζει με ένα είδος υδραυλικού σοβά. Αυτό έγινε για να γίνει ο χώρος εντελώς αδιάβροχος. Και έτσι τις μέρες που το νερό μπαίνει, απλώς δεν θα τρέξει και να φύγει, αλλά θα μείνει εδώ αποθηκευμένο ξανά αν χρειαστεί για μήνες ή και χρόνια. Είναι πραγματικά ένας υπόγειος λαβύρινθος. Όταν νομίζεις ότι φτάνεις στο τέλος, υπάρχουν κι άλλες αίθουσες εδώ. Αυτό το εξαιρετικά πολύπλοκο υδροδοτικό σύστημα από τα βιβλικά χρόνια είναι ένας από τους λόγους που η Τέλ Μπερ Σεβά ανακηρύχθηκε μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Η βίβλος μας λέει ότι ο Αβραάμ εδώ στην Μπερ Σεβά θα φυτέψει ένα αρμυρίκι, στα εβραϊκά Εσέλ Αβραάμ, το δέντρο του Αβραάμ. Και εδώ, μέχρι και σήμερα, σε αυτό το μέρος, μπορούμε να δούμε πολλά αρμυρίκια. Αυτό εδώ είναι επίσης ένα από αυτά. Μπορούμε να δούμε πόσο μεγάλη και επιβλητική είναι και κυρίως πόσο προσαρμοσμένη είναι στις αμμοθίελες και το ακραίο κλίμα αυτού του τόπου. Το νερό ήταν πραγματικά ζήτημα επιβίωσης, αλλά στην εποχή του Αβραάμ δεν υπήρχαν μεγάλες δεξαμενές και συστήματα ίδρευσης όπως είδαμε. Αυτά
ήρθαν αργότερα. Και ο Αβραάμ αυτό που θα κάνει είναι να σκάψει ένα πηγάδι, όπως μας λέει η ίδια η βίβλος. Και αυτό στους αρχαίους χρόνους ήταν ήδη μια τεράστια δουλειά. Και τα πηγάδια λοιπόν θεωρούνταν πολύτιμα, επειδή ήταν ένα ζήτημα ζωής ή θανάτου. Μάλιστα υπάρχουν άνθρωποι που προσπαθούν να κλέψουν το πηγάδι του Αβραάμ. Και γι' αυτό ο Αβραάμ αργότερα θα ορκιστεί μπροστά στον Αβιμέλεχ ότι αυτός ήταν που έσκαψε το πηγάδι. Και γι' αυτό το όνομα αυτού του τόπου από εκείνη την εποχή θα ονομάζεται Μπέρσεβα. Μπέρσεβα σημαίνει Μπέρ, πηγάδι, και Σεβά προέρχεται από τον όρκο. Έτσι, είναι το πηγάδι του όρκου. Διότι ο Αβραάμ ορκίζεται ότι ο ίδιος έσκαψε αυτό το πηγάδι. Και εδώ, ακριβώς δίπλα στο Τελ Μπέρσεβα, βρίσκουμε ένα αρχαίο πηγάδι. Ελάτε εδώ να το δείτε από κοντά μαζί μου. Και αυτό το πηγάδι που βλέπουμε έχει 69 μέτρα βάθος. Είναι τόσο βαθύ που νομίζω ότι στο βίντεο δεν μπορείτε καν να δείτε τον πάτο του. Αλλά εδώ, από κοντά, μπορώ να δω και μπορώ να δω ότι έχει νερό μέχρι και σήμερα. Παιδιά, ζητώ συγγνώμη, η αμοθίελα γίνεται όλο και πιο έντονη. Ελπίζω να καταφέρουμε να τελειώσουμε σήμερα όλα όσα θέλω να σας δείξω, που είναι αρκετά. Αλλά αυτό το πηγάδι που βλέπουμε είναι από βιβλικούς χρόνους. Και πολλοί ντόπιοι εδώ πιστεύουν ότι αυτό είναι το ίδιο πηγάδι που έσκαψε ο Αβραάμ και που έδωσε το όνομα στην πόλη. Αρχαιολογικά δεν είμαστε σίγουροι, αλλά είναι μία πιθανότητα. Και αν το πηγάδι του Αβραάμ δεν είναι αυτό, πιθανότατα βρισκόταν πολύ κοντά εδώ και ήταν πολύ παρόμοιο με αυτό. Σήμερα, το Εθνικό Πάρκο που διαχειρίζεται αυτό το μέρος έχει τοποθετήσει εδώ ένα κάγκελο. Για ασφάλεια, ώστε κανείς να μην πέσει ούτε να προσπαθήσει να ρίξει κάτι μέσα στο πηγάδι. Αλλά μπορούμε να δούμε εδώ μερικές αρχικές κατασκευές. Στους παλιούς καιρούς έριχναν εκεί κάτω κουβάδες, στάμνες, τα έφερναν εδώ και εδώ έριχναν το νερό που μαζευόταν και εδώ μπορούσαν να έρθουν τα ζώα να πιούν. Γιατί, θυμάστε, ο Αβραάμ ήταν βοσκός. Αυτή εδώ είναι μια περιοχή βοσκής από τα βιβλικά χρόνια. Παρόλο που έχει λίγο πράσινο εδώ, είναι αυτό το λιγοστό πράσινο εδώ. Αυτό το λιγοστό πράσινο που βλέπετε εδώ γύρω είναι αυτό που έτρωγαν τα ζώα, οι κατσίκες και τα πρόβατα. Και οι πιο πράσινες περιοχές χρησιμοποιούνταν συνήθως για την γεωργία. Λοιπόν, ο Αβραάμ ζούσε σε σκηνές, ήταν νομάδας και ζούσε από την εκτροφή ζώων. Και η γη της επαγγελίας θα τον πλουτίσει πραγματικά. Αν στην Ουρ των Χαλδαίων ζούσε πολύ καλά, χάρη στα πλούτη του πατέρα του, εδώ όλη η περιουσία που θα αποκτήσει θα είναι χάρη στην ευλογία του Θεού και στη δική του εργασία. Λοιπόν, είτε αυτό είναι το πηγάδι, είτε όχι, φανταστείτε εδώ γύρω, σε αυτή την έρημο, τα πρόβατα του Αβραάμ να βόσκουν και να πίνουν το νερό του. Και η ζωή του Αβραάμ και των παιδιών του θα αλλάξει για πάντα εδώ. Πρώτα με τον πρωτότοκο γιο του Ισμαήλ. Γιατί εδώ στη Βυρσαβέ, στην περιοχή της Βυρσαβέ, θα είναι εκεί όπου ο Αβραάμ θα διώξει τη δούλη Άγαρ με τον γιο της Ισμαήλ. Όπως είναι γραμμένο σε αυτό το εδάφιο. Τότε σηκώθηκε ο Αβραάμ το πρωί, πολύ νωρίς, και πήρε ψωμί και ένα ασκί με νερό και τα έδωσε στην Άγαρ, τοποθετώντας τα πάνω στον ώμο της. Της έδωσε επίσης το παιδί και την έστειλε μακριά. Και εκείνη έφυγε, περιπλανόμενη στην έρημο της Βυρσαβέ. Και όταν τελείωσε το νερό από το ασκί, άφησε το παιδί κάτω από ένα από τα δέντρα και πήγε να καθίσει απέναντι. Απομακρύνθηκε σε απόσταση όσο φτάνει ένα βέλος. Γιατί έλεγε να μην δω το παιδί να πεθαίνει. Κάθισε απέναντι και ύψωσε τη φωνή της.
και έκλαψε. Και άκουσε ο Θεός τη φωνή του παιδιού και φώναξε ο άγγελος του Θεού στην Αγάρ από τους ουρανούς και της είπε: «Τι έχεις, Αγάρ? Μη φοβάσαι, γιατί ο Θεός άκουσε τη φωνή του παιδιού από το μέρος όπου βρίσκεται. Σήκωσε το παιδί και πιάστο από το χέρι, γιατί από αυτόν θα κάνω ένα μεγάλο έθνος». Και ο Θεός της άνοιξε τα μάτια και είδε ένα πηγάδι με νερό και πήγε να γεμίσει το ασκή με νερό και έδωσε να πιει στο παιδί. Και ο Θεός ήταν με το παιδί που μεγάλωσε και έζησε στην έρημο και έγινε τοξότης. Αλλά παρόλο που ο Ισμαήλ και η Άγαρ βρίσκονται σε μία τόσο αμφιλόξενη έρημο, ο Θεός θα τους προστατέψει επίσης και θα κάνει μία υπόσχεση στον Ισμαήλ ότι οι απόγονοί του θα είναι πολύ. Και βλέπουμε ότι αυτό πράγματι συμβαίνει στις σελίδες της ιστορίας. Από τον Ισμαήλ προέρχονται οι Ισμαηλίτες και από αυτούς προέρχεται ο αραβικός λαός. Και επίσης η Παλαιστίνη είναι απόγονοι Αράβων. Έτσι βλέπουμε ότι η υπόσχεση του Θεού προς τον Ισαάκ θα εκπληρωθεί, αλλά και προς τον Ισμαήλ. Και μιλώντας για τον Ισαάκ, τι συμβαίνει με αυτόν εδώ σε αυτό το μέρος? Λίγο καιρό μετά την εκδίωξη του Ισμαήλ, ο Αβραάμ θα πάρει τον αγαπημένο του γιο τον Ισαάκ. Και από αυτήν την περιοχή της Βήρσαβε θα μεταφερθεί στο όρος Μοριά, όπου θα συμβεί η σχεδόν θυσία του Ισαάκ. Και το ερώτημα είναι, γιατί αυτό το βιβλικό απόσπασμα είναι τόσο σημαντικό? Θέλω να σας πω ότι με έχει σημαδέψει από τότε που ήμουν παιδί. Γιατί? Επειδή είναι η στιγμή που ο Αβραάμ σπάει την παράδοση που υπήρχε στον κόσμο. Να κάνουν θυσίες παιδιών, κυρίως των ίδιων των παιδιών τους. Λοιπόν, όταν λαμβάνει την εντολή να μην θυσιάσει το γιο του, αλλά να βάλει ένα αρνί στη θέση του, αυτό δείχνει μια ανθρώπινη εξέλιξη. Χιλιάδων ετών όπου διακόπτεται. Μια τρομερή παράδοση να σκοτώνουν τα παιδιά στο όνομα κάποιας πίστης. Δείτε πόσα σημαντικά βιβλικά γεγονότα συμβαίνουν εδώ στην περιοχή. Όχι μόνο σχετικά με τον Αβραάμ, αλλά και με τους απογόνους του, τον Ισαάκ και τον Ιακώβ. Σε αυτό το μέρος ο Θεός εμφανίζεται και τους μιλάει, όπως είναι γραμμένο στα παρακάτω αποσπάσματα. Έπειτα, ο Ισαάκ ανέβηκε από εκεί στην Βήρσαβα και του εμφανίστηκε ο Κύριος εκείνη την ίδια νύχτα και του είπε: «Εγώ είμαι ο Θεός του Αβραάμ, του πατέρα σου. Μη φοβάσαι, γιατί εγώ είμαι μαζί σου και θα σε ευλογήσω και θα πληθύνω το σπέρμα σου, για χάρη του Αβραάμ, του δούλου μου». Τότε έκτισε εκεί ένα θυσιαστήριο και επικαλέστηκε το όνομα του Κυρίου και έστησε εκεί τη σκηνή του και οι δούλοι του Ισαάκ. Έσκαψαν εκεί ένα πηγάδι και έφυγε ο Ισραήλ με όλα όσα είχε και ήρθε στη Βήρσαβα και πρόσφερε θυσίες στον Θεό του πατέρα του Ισαάκ. Και μίλησε ο Θεός στον Ισραήλ σε νυχτερινά οράματα και είπε: «Ιακώβ, Ιακώβ». Και εκείνος απάντησε: «Εδώ είμαι». Και είπε: «Εγώ είμαι ο Θεός του πατέρα σου. Μη φοβάσαι να κατέβεις στην Αίγυπτο, γιατί εκεί θα κάνω από σένα ένα μεγάλο έθνος. Και εδώ στη Βήρσαβε θα ευλογηθούν αυτοί και όλη η απογονιά τους, που θα είναι τόσο πολύ άριθμοι όσο η κόκκι της άμμου της γης και τα αστέρια του ουρανού». Ο Θεός τους στέλνει στη μέση της ερήμου, αλλά θα έχουν απόλυτη πίστη και θα ευχαριστούν το Θεό ακόμα και όταν βρίσκονται σε αφιλόξενα περιβάλλοντα. Γιατί ξέρουν ότι η γη του Ισραήλ όταν καλλιεργείται, ανθίζει και γίνεται μια υπέροχη γη. Και σήμερα είμαστε μάρτυρες του πόσο μπορεί να ανθίσει και να καρποφορήσει η γη του Ισραήλ.
Και γι' αυτό θεωρώ τόσο όμορφο που βρισκόμαστε εδώ στο σπίτι των πατέρων της πίστης για να γιορτάσουμε τη γιορτή του πατέρα. Και θέλω να δώσω ένα ιδιαίτερο ευχαριστώ στον πατέρα μου, δόκτορα Γιώργη. Σε ευχαριστώ πολύ που είσαι εδώ. Αυτός που ευχαριστεί εδώ, αγαπημένη μου κόρη Αλίνε, είμαι εγώ που μπορώ να συμμετέχω σε αυτό το βίντεο, να γνωρίσω ξανά αυτό το υπέροχο μέρος, να ακούσω τις εξηγήσεις σου. Και θέλω να μοιραστώ με όλους τους πατεράδες που παρακολουθούν το κανάλι σου, που το παρακολουθούν περισσότεροι από 1,5 εκατομμύριο άνθρωποι. Τόσοι πολλοί πατεράδες. Μια μεγάλη αγκαλιά σε όλους. Χρόνια πολλά για την ημέρα του πατέρα. Και πάμε. Να συναντηθούμε στις εκδρομές στο Ισραήλ με τον Γιώργο. Και πριν κλείσουμε, παιδιά, ένα ιδιαίτερο ευχαριστώ και στον άντρα μου. Ένα μεγάλο φιλί Σέφη, σε ευχαριστώ πολύ. Αν και δεν εμφανίζεται πολύ συχνά εδώ στο κανάλι, πάντα βοηθάει και στηρίζει από την αρχή. Οπότε, ένα μεγάλο ευχαριστώ στον πατέρα μου και στον άντρα μου, που είναι ο μπαμπάς του γιού μας, Γιαΐρ. Και σε όλους τους μπαμπάδες της Βραζιλίας και του κόσμου, χρόνια πολλά για την ημέρα του πατέρα. Σαλόμ! Σαλόμ, παιδιά!